κύριος Ζελένσκι έχει δώσει τις τελευταίες 15-20 μέρες αρκετές ομιλίες, τοποθετήσεις, παρεμβάσεις σε κοινοβούλια διαφόρων χωρών. Αυτό που θα συμβεί σήμερα στο δικό μας, έχω την εντύπωση ότι δεν έχει ξαναγίνει. Δηλαδή τα μισά κόμματα, Νέα Δημοκρατία, ΣΥΡΙΖΑ, ΚΙΝΑΛ, να είναι παρόντα. Τα άλλα μισά, ΚΚΕ, ΜΕΡΑ25, με ένα βουλευτή θα παραστεί. Και η ελληνική λύση να είναι απόντα. Είναι, έχω την εντύπωση, μια ελληνική ιδιαιτερότητα, την οποία προφανώς ο κ. Καθανασόπουλος δεν μπορεί να μιλήσει για όλα τα κόμματα, μπορεί όμως να μιλήσει για το δικό του. Ελάτε, κύριε Καθανασόπουλε, καλημέρα. Καλημέρα. Καταρχάς δεν είναι πρωτοτυπία ελληνική. Η Βουλή στην Αυστρία απαγόρευσε την ομιλία του κύριου Ζελένσκι. Δεν δέχτηκε να μιλήσει. Mm-hmm. Αλλά και στο Ισραήλ όπου παρέμβηκε ο κύριος Ζελένσκι, μια σειρά κόμματα απουσίαζαν. Mm-hmm. Όπως το Κομμουνιστικό Κόμμα του Ισραήλ. Εσείς λοιπόν αφήσουμε τους άλλους. Στην Ευρώπη. Δεν είναι πρωτοφανές, η Αυστρία δεν είναι πρωτοφανές γεγονός. Ένα το κρατούμενο αυτό. Ωραία. Δεύτερον, κοιτάξτε, δεν θα ήταν παράλογο να παρευρίσκονται το ΚΚΕ στη Βουλή όταν ο κύριος Ζελένσκι και η κυβέρνησή του θεωρεί persona non grata, ανεπιθύμητο πρόσωπο, δηλαδή τον κύριο Λαμπρούλη που είναι αντιπρόεδρος της Βουλής και βουλευτής του ΚΚΕ. Δεν θα φαινόταν παράλογο. Γιατί το λέμε αυτό? Γιατί ακριβώς ο πρόεδρος της Ουκρανίας επί της ουσίας αποτελεί στυλοβάτη των αμερικάνικων και νατοϊκών επιδιώξεων στην Ουκρανία. Και άρα δηλαδή είναι συνυπεύθυνος των προβλημάτων που αντιμετωπίζει ο λαός της Ουκρανίας από την επέμβαση, την οποία ως ΚΚΕ την έχουμε καταδικάσει, των Ρώσων. Πριν προχωρήσετε τη σκέψη σας και σας διακόπτω, εξηγήστε μας για ποιο λόγο είναι persona non grata ο συγκεκριμένος κ. Λαμπρούλης, παρακαλώ. Γιατί είχε παρευρεθεί στις εκλογές που είχαν γίνει στις δύο περιοχές της Ουκρανίας, στο Ντομπάσκ και στο Ντονέτσκ. Ποια χρονιά? Τις οποίες η Ουκρανία τότε τις είχε καταγγείλει η κυβέρνηση. Ποια χρονιά? Και από αυτή την άποψη θεωρήθηκε και ο κύριος Λαμπρούλης και ο τότε ευρωβουλευτής του ΚΚΕ, ο κύριος Γεραιανόπουλος, που μαζί με άλλους βουλευτές και ευρωβουλευτές από χώρες της Ευρώπης είχαν συμμετέχει για να παρακολουθήσουν τη διαδικασία. Ποια χρονιά έγινε αυτό, κύριε Καραθανασόπουλε? Έγινε μετά το 2015, δεν καλά, δεν θυμάμαι, μετά το 2014, μετά το Euromaidan, το πραξικόπημα που έγινε στην Ουκρανία. Δεν θεωρείτε? Όταν πραγματοποιήθηκαν οι εκλογές εκεί. Το καταλαβαίνω απόλυτα και οι τηλεθέατες. Άρα δεν θεωρείτε ότι από το 2015 μέχρι το 2022 έχουν γίνει πολλά και τώρα γίνεται ένας πόλεμος? Δεν θεωρείτε λοιπόν ότι αυτό θα μπορούσε λίγο να μείνει στην άκρη και να παραβρεθείτε και να παραστείτε σήμερα στην ομιλία του στη Βουλή, δίνοντας κιόλας ένα άλλο παράδειγμα μέσα σε όλο αυτό που γίνεται? Δηλαδή το κρατάμε γυνάτη λίγο, το λέω πολύ απλοϊκά, για κάτι που έγινε το 2015. Σοβαρό, δεν λέω, σοβαρό. Αλλά είναι πολύ πιο σοβαρός ένας πόλεμος. Κοιτάξτε, δεν είναι το ζήτημα γυνατιού. Είναι ζήτημα ότι η εκδήλωση αυτή η οποία θα γίνει σήμερα είναι κατ' επιταγή των Αμερικάνων και του ΝΑΤΟ σε μια προσπάθεια να συστοιχηθεί ο ελληνικός λαός με τις επιδιώξεις των υπεριαλιστών για να αποδεχθεί την εμπλοκή της χώρας μας σε αυτούς τους υπεριαλιστικούς ανταγωνισμούς, σε αυτό το πόλεμο. Η Ελλάδα εμπλέκεται ενεργητικά σε αυτό το πόλεμο. Έχει μετατρέψει τη χώρα μας σε ορμητήριο. Πάλι έπεσε αίρεση η Αντιγόνη. Απέλασε 12 Ρώσους διπλωμάτες εχθές κατ' εντολή του ΝΑΤΟ και της κυρία Νούλαντ. Η κυβέρνηση συνεχίζει να δίνει διαπιστευτήρια καλού παιδιού στους Αμερικάνους και στο ΝΑΤΟ. Έχουμε και τον κύριο Κουμουτσάκο. Με προκλητικό τρόπο εχθές χτύπησε διαδηλωτές οι οποίοι πήγαν στο λιμάνι της Θεσσαλονίκης για να εκφράσουν την αντίθεσή τους στην παρουσία νατοϊκού πλοίου και νατοϊκών οχημάτων. Και όχι μόνο τους χτύπησε, τους συνέλαβε και όλους. Κύριε Καθανασόπουλε, συγγνώμη, μπορεί να διαφωνείτε, αλλά η χώρα μας είναι κράτος μέλος του ΝΑΤΟ και έχει συμβατικές υποχρεώσεις. Εσείς μπορεί να διαφωνείτε και καλά κάνετε, είναι δικαίωμα σας αναφέρετο. Αλλά είμαστε κράτος μέλος του ΝΑΤΟ. Δηλαδή, μην το λέτε σαν να κάτι παράνομο που έγινε. Είμαστε κράτος μέλος του ΝΑΤΟ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης και έχουμε υποχρεώσεις. Δυνάμεις καταστολής. Τους φωνιάδες των λαών και επιτέθηκαν σε διαδηλωτές, εμείς το κρίνουμε ως απρόκλητη βία από μεριάς της κυβέρνησης για να δώσει τα διαπιστευτήριά της. Τώρα, γιατί κοιτάξτε να δείτε, εμείς αυτό θεωρούμε, ότι στις σημερινές συνθήκες ο λαός πληρώνει πανάκριβα αυτή την εμπλοκή και την πληρώνει πανάκριβα και από την άποψη της ακρίβειας
και από την άποψη των υπέρογκων στρατιωτικών εξοπλισμών και του ανταγωνισμού. Όλα αυτά όμως, κύριε Καρθανασόπουλο, δεν έχουν σχέση με την παρουσία του κυρίου Ζελένσκι. Και βεβαίως, όταν η χώρα μας μετατρέπεται σε ορμητήριο, τότε θα δεχθεί τα αντίπεινα του άλλου πόλου. Ναι. Και αυτό το έχουν εκφράσει με χίλιους δύο τρόπους. Ναι. Όλα αυτά ξαναλέω όμως σε μια μισή ώρα και ο κύριος Ζελένσκι, ως επικεφαλής ενός λαού που δέχτηκε μια απρόκλητη, άδικη, παράνομη επίθεση από τη Ρωσία, να μιλήσει στο ελληνικό κοινοβούλιο. Και τα κόμματα, κατά τη δική μου ταπεινή άποψη, θα έπρεπε να είναι εκεί να τον ακούσουν. Τον κύριο Ζελένσκι, γιατί, αυτό που γιατί θα πει, για παράδειγμα δεν υπήρξε η ίδια ευαισθησία, γιατί για παράδειγμα κύριε Παπαχλημίτζο, δεν υπήρξε η ίδια ευαισθησία όταν οι Αμερικάνοι και το ΝΑΤΟ έκαναν εισβολή σε χώρες της περιοχής μας να καλέσουν αντίστοιχους προέδρους να απευθυνθούν. Δεν υπήρξε καμία τέτοια. Σε ποια χώρα, πείτε μας συγκεκριμένα. Η ελληνική κυβέρνηση στέλνει οπλικά. Συγγνώμη κύριε Καρθανασόπουλο, να ακούτε την άλλη άποψη. Το ζήτησε το ΚΚΕ και δεν έγινε δεκτή το αίτημα. Είπε το ΚΚΕ, φωνάξε τον τάδε ηγέτη και δεν το δεχτήκατε. Εμείς είπαμε ότι δεν συμμετέχουμε οποιοδήποτε και αν ήταν παραβρισκόμενο. Που εμπλέκονται. Άρα, μην λέτε αυτό το επιχείρημα, γιατί ούτε τότε θα ήσταν εκεί. Σε οποιονδήποτε εμείς δεν θα παρευρισκόμαστε, εμπλεκόμενο σε αυτόν τον υπεριαστικό ανταγωνισμό. Όταν η Ελλάδα στέλνει λοιπόν δυνάμεις στρατιωτικές στη Σαουδική Αραβία που δολοφονεί καθημερινά παιδιά στην Ιεμένη, όταν η Ελλάδα στηρίζει τη στρατηγική της συμμετοχή με το Ισραήλ που δολοφονεί Παλαιστίνιους καθημερινά, αυτό τι είναι. Δεν μπορεί λοιπόν να είμαστε υποκριτές στη συγκεκριμένη περίπτωση. Όλα αυτά τα καταδικάζετε και είναι θέση. Αυτό είναι προφανώς δικαίωμά και πολιτική σας, αλλά εμείς λέμε άλλο τώρα για τον Ζελένσκι. Η στάση του, η στάση απεμπλοκής του από αυτές τις συγκρούσεις της συμπεριφοράς. Κύριε Καρθανασόπουλε, δεν έχει να κερδίσει τίποτα ο λαός μας. Γνωρίζω ότι σας αρέσει και πολύ και η ιστορία και είστε πολύ καλός σε ιστορικές γνώσεις και το λέμε με μεγάλο σεβασμό στο πρόσωπό σας. Το ΚΚΕ ακόμα και το 40. Όταν η χώρα μας είχε δικτάτορα, δεν ήταν απλά, ήταν κανονική δικτατορία, το Μεταξά. Και όταν είπε όχι τότε στους Ιταλούς, συστοιχήθηκε πίσω το Μεταξά τότε με τις περίφημες επιστολές Ζαχαριάδη, το ΚΚΕ. Δικτάτορα ήταν ο Μεταξάς. Δεν υπήρχε καμία επίφαση δημοκρατίας, αλλά όλα αυτά μέχρι τις 27 Οκτωβρίου. Από τις 28 και μετά αλλάξαν τα πράγματα. Κοιτάξτε, γιατί συμμετείχαμε, γιατί δεχόταν μια επίθεση υπεραιστικού χαρακτήρα. Και τώρα η χώρα μας, υπεραιστικού χαρακτήρα, η Ουκρανία. Για να προστατεύσουμε τη χώρα μας. Και ταυτόχρονα, όταν η αστική τάξη στη χώρα μας παραδόθηκε ή εγκατέλειψε την Ελλάδα, το ΚΚΕ διοργάνωσε ένα αντάρτικο. Μπράβο. Το οποίο είναι πολύ ωραία αυτά τα μαθήματα ιστορίας. Επιτρέψτε μου, Γερμανοί, παρακαλώ. Οι Ιταλοί και οι Βούλγαροι φασίστες στη χώρα μας. Λοιπόν, και επειδή κύριε Κουμουτσάκο αναφερθήκατε σε εμφύλιες συγκρούσεις, να σας θυμίσω ότι με βάση τα επίσημα στοιχεία του ΟΗΕ, 14.000 άτομα στην Ουκρανία έχουν χάσει τη ζωή τους από εμφύλιες συγκρούσεις και παρεμβάσεις στην Ουκρανία. Και εκεί υπήρχε λοιπόν αντίστοιχα εμφύλιες σειράξεις και συγκρούσεις ανάμεσα στις διάφορες μειονότητες και μάλιστα το καθεστώς Ζελένσκι και το προηγούμενο και το σημερινό μήπρο τον Ζελένσκι καταπίεζε τις μειονότητες και τη ρωσική και την ελληνική μειονότητα μη αναγνωρίζοντάς τις και μη δίνοντας το δικαίωμα να μιλάνε στη γλώσσα τους. Αυτά λοιπόν είναι υπαρκτά ζητήματα και δεν πρέπει να κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Και δεύτερον, το ΚΚΕ δεν είναι απόν, συμμετέχει και οργανώνει την πάλη του λαού για την άμεση απεμπλοκή της χώρας μας από αυτό τον υπεριαλιστικό πόλεμο. Το ο Πούτιν που κατά όσο ξέρουμε... Ένα λεπτό, μια ερώτηση παρακαλώ κύριε Κουμουτσάκο. Ναι, δεν σας βλέπω, γι' αυτό με συγχωρείτε αν παρεμβαίνω άκερα, είναι γιατί δεν έχω εικόνα καθόλου. Ναι, όχι, παρακαλώ. Ο κύριος Πούτιν τώρα, ο οποίος μέσα στη χώρα του δεν επιτρέπει διαδηλώσεις, δεν επιτρέπει κατά όσο ακούμε διαφορετικές απόψεις, προβαίνει σε συλλήψεις. Δεν σας ενοχλεί όλο αυτό, γιατί μιλήσατε για καθεστώς Ζελένσκι. Όλα αυτά που σας περιγράφουμε και που ακούμε και που μαθαίνουμε θα μπορούσε να το εντάξει σε καθεστώς Πούτιν. Και εδώ είναι μια χώρα που εισβάλλει σε μια άλλη. Σε μένα απευθύνεστε. Ναι, παρακαλώ σας κύριε Καρθανασόπουλε. Ναι, παρακαλώ. Γιατί το καθεστώς Ζελένσκι είναι κάτι διαφορετικό. Δεν έχει απαγορεύσει τη λειτουργία 11 κομμάτων. Δεν έχει βγάλει εκτός νόμου το Κομμουνιστικό Κόμμα Ουκρανίας. Δεν μπήκε σε μια χώρα και σκοτώνει. Διώκεται. Η διαφορά τώρα είναι εδώ. Αυτή είναι η διαφορά που εγώ βλέπω. Και άλλα τα οποία δεν τις παρούσεις. Αλλά εδώ είναι μια χώρα που μπήκε μέσα σε μια άλλη και θα μπορούσε, ξέρετε, αυτό να χρησιμοποιηθεί. Κοιτάξτε, γιατί υπήρχαν ανταγωνισμοί.
γιατί υπήρχαν ανταγωνισμοί ανάμεσα στους Αμερικάνους και τον ΝΑΤΟ και τη Ρωσία για τις σφαίρες επιρροής στην Ουκρανία, για τα ενεργειακά κοιτάσματα και τις ενεργειακές διαδρομές. Και ο Ζελένσκι με την κυβέρνησή του ήταν στιλοβάτης των Αμερικανο-Νατοϊκών σχεδιασμών περικύκλωσης της Ρωσίας. Ένα το κρατούμενο αυτό. Και δεύτερον, η ίδια η κυβέρνηση Ζελένσκι, και όχι μόνο, έχει στους κόλπους και στις κρατικές δομές τις δυνάμεις τις φασιστικές και ναζιστικές από το Λβίβ και τα τάγματα Αζόφ, τα οποία ακριβώς τα έχει ενσωματώσει αυτές τις ναζιστικές οργανώσεις μέσα στις κρατικές δομές της Ουκρανίας. Θα μου επιτρέψετε μία φωνή και τελευταία.